Όταν ζεις με τη δουλειά, αγαπάς πραγματικά τη ζωή. Και όταν αγαπάς τη ζωή μέσα από το μόχθο της δουλειάς, θα είσαι πάντα έτοιμος. Η ζωή είναι άδεια αν δεν υπάρχει πάθος. Και κάθε πάθος είναι τυφλό αν δεν υπάρχει γνώση. Και κάθε γνώση είναι μάταιη χωρίς αγάπη. Μα αν δουλεύεις με αγάπη, ενώνεσαι με τον εαυτό σου και με τους άλλους και όλοι μαζί θα είστε πάντα έτοιμοι. Και τι σημαίνει να είσαι πάντα έτοιμος? Σημαίνει να υφαίνεις με κλωστές που τραβάς από την καρδιά σου. Σημαίνει να χτίζεις ένα σπίτι με στοργή, σαν να τα ανακατοικήσεις αυτό η αγαπημένη σου ψυχή. Τότε μόνο δουλεύεις σωστά και ξέρεις ότι έχεις τη δύναμη να είσαι πάντα έτοιμος. Έτοιμος να δίνεις σε όλα τα πράγματα το δικό σου νόημα. Να δημιουργείς και να σμιλεύεις κόσμους που λίγο πριν σου φαίνονταν απλησίαστοι. Απλά, με μια ανάσα από το πνεύμα σου.